Ένας από τους μεγαλύτερους μύθους γύρω από την ομορφιά είναι ότι χωρίς τη βοήθεια των ειδικών, καμία μας δεν μπορεί να πετύχει ένα καλό αποτέλεσμα. Ποιος τα λέει αυτά? Όταν εκεί έξω υπάρχουν τόσα προϊόντα, όλα μπορούμε να τα κάνουμε. Και να τα αποκτήσουμε τώρα με τις εκπτώσεις. Τη θαυματουργή πρέσα για το τέλειο μαλλί. Το άρωμα που τελείωσε. Την κρέμα ημέρας που συνέχεια την ξεχνάς και θα σε μαλώσω. Κραγιόν χωρίς περίγραμμα. Σοκολάτα χωρίς ζάχαρη. Η ομορφιά είναι απλά μαθηματικά. Γι' αυτό καλύτερα να επενδύσεις σε αυτή, κάνοντας τους πιο συμφέροντες συνδυασμούς. Ωστόσο, μην ξεχνάς ότι ο πιο δυνατός συνδυασμός σου είσαι εσύ και η επιθυμία σου να λάμπεις. Και αφού τα κάνεις όλα αυτά, δεν θα βγάλεις και μια selfie με το smartphone σου, με την εξελιγμένη κάμερά του και τα μαγικά του φίλτρα. Μπόνους συμβουλή επιτυχίας, κάνε τα ψώνια σου με τους ανθρώπους που αγαπάς.